Γεια σας παιδιά, VMTV εδώ πέρα. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting no licks in the van. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα δείξω την πρωινή μου ρουτίνα, οπότε να μην τα πολυλέω και πάω στο βίντεο. Λοιπόν, εδώ πέρα με βλέπετε να κοιμάμαι. Μ' αρέσει να κοιμάμαι στη στάση χέρια ψηλά. Αλλά επίσης, πολύ μ' αρέσει να κοιμάμαι στη στάση Look Amanda, bitch dub. Μ' αρέσει πολύ το dub. Ξυπνάω για λίγο, βλέπω τι γίνεται γύρω μου και έτσι αποφασίζω να ξαναπέσω για ύπνο. Για κάνα μισάωρο, μία ώρα, δεν ξέρω. Αλλά τελικά βλέπω ότι ο ύπνος δεν με παίρνει και δεν ξέρω γιατί κουνιέμαι πέρα δόθε, λες και έχω πάθει κάτι, μάλλον θα φταίει η ζέστη. Εδώ πέρα βλέπουμε πάλι ότι κοιμάμαι με τα χέρια ψηλά, αλλά από ό,τι φαίνεται μου αρέσει πιο πολύ το dub. Και έτσι αποφάσισα να ξυπνήσω για τα καλά. Οπότε ξανακοιτάω γύρω μου, βλέπω πάνω το ταβάνι και αποφασίζω να σηκωθώ για να πάω να κάνω τα υπόλοιπα. Εδώ πέρα πάω προς την τουαλέτα και χτυπάω για την πόρτα, μη τυχόν και πέσω πάνω σε κανέναν. Αλλά βλέπω ότι δεν είναι κανείς και μπαίνω μέσα. Έτσι πάω στην μπανιέρα, ανοίγω τη βρύση και ρίχνω λίγο νερό στο πρόσωπό μου για να ξυπνήσω, αλλιώς δεν πρόκειται να ξυπνήσω. Αφού πλύνω το πρόσωπό μου, έτσι πάω να πλύνω και τα δόντια μου για να έχω άσπρα δοντάκια και να μπορώ να χαμογελάω έξω χωρίς να φοβάμαι τίποτα. Και εδώ πέρα βλέπουμε τρίβω πολύ καλά. Τελειώνω με τα δόντια μου άσπρα και πεντακάθαρα. Μετά όμως βλέπω ότι θέλω τσισάκια μου, γι' αυτό και πάω και κάνω τσισάκια μου. Και βλέπουμε ότι ξελάφρωσα και πατάω το καζανάκι σαν κύριος φυσικά και κλείνω το καπάκι. Μετά πηγαίνω να βάλω λίγα δημητριακά για να φάω και από ό,τι φαίνεται μου αρέσουν πολύ αυτά τα δημητριακά και γι' αυτό χώνω τη μούρη μου μέσα, τα μυρίζω λίγο και τρώω. Μια. Μετά βάζω την αγαπημένη μου μουσική και ακούω λίγο. Ακούστε και εσείς. Και ταυτόχρονα παίζω παιχνίδια. Μετά μπαίνω λίγο στο YouTube και βλέπω μερικά βιντεάκια έτσι για να χαλαρώσω και πιο πολύ βλέπω Vines και Try Not To Laugh και μπλα μπλα μπλα. Χαμηλώνω λίγο τη φωνή, κλείνω το κινητό και συνεχίζουμε. Μετά πάω λίγο στο δωμάτιό μου να παίξω με τον αγαπητό μου σκύλο. Μπαίνω στο δωμάτιό μου και παίζω με το αγαπημένο μου σκυλάκι. Τι είναι μωρέ, μη σε πνίξω. Τι είναι μωρέ, πες, τι θες, έλα, θα πιάσει το μπελάκι, πιάσ' το. Πίσω είναι, έλα. Τι κάνεις μωρέ, έλα, πιάσ' το. Πιάσ' το ρε. Θα σε σκοτώσω, καλά, εντάξει, να δούμε, να το πετάξει από εκεί πέρα, θα πάει να το πιάσει, έλα, πήγαινε. Πιάσ' το. Δεν το πιάνει, πήγαινε. Μας βλέπουν πριν. Μπράβο, καλό σκυλάκι. Είδατε τι καλό σκυλάκι είναι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα comment από κάτω, ένα share. Ένα share και μην ξεχνάτε ένα subscribe.